Εδώ είμαι, έχω και το τρόπαιο, το οποίο από πίσω είναι ωραίος καθρέφτης. Κάνεις ρετουσάρισμα του μακιγιάζ. Και εγώ το ίδιο έκανα. Πάρα πολλά συγχαρητήρια, Ντάνιελ Νούρκα. Είναι δικό σου, το οποίο, παιδιά, είναι θεόβαρο. Δεν υπάρχει. Πόσα κιλά να είναι αυτό, 10? 10 λες να είναι. Μπορεί και λίγο λιγότερο, 8. Κάπου εκεί. Αλλά η αλήθεια είναι πως στο τελικό μου το δίνουν. Μου το δίνουν στο τελικό, το σηκώνω. Και απλά επειδή μετά με τραβάγαν δεξιά-αριστερά, έμεινα με το χέρι έτσι. Μου κόπηκαν όλα. Μου κόπηκαν όλα. Είναι πάρα πολύ βαρύ. Αλλά τι είναι ο πόνος μπροστά κάλλη. Οπότε χάρηκα πάρα πολύ που το κέρδισα. Βραδιά γεμάτη ανατροπές, νομίζω. Περίμενε, από την αρχή. Εσύ πας στον τελικό. Ας τον ημιτελικό. Να πάμε στο ζουμί. Ναι. Πώς νιώθεις εκείνη τη μέρα? Με τι ψυχολογία πήγες? Πολύ καλή. Δηλαδή αυτό που είπα στην αρχή που μας ρωτούσε ο Λιανός για το πώς νιώθουμε, όπου είπα ότι νιώθησε μια πλήρη ισορροπία. Ήταν η αλήθεια. Ήμουνα μέσα μου, ήμουνα ζεν. Δηλαδή ήμουνα σε πλήρη ισορροπία. Ήξερα τίποτα. Θα το πάρεις ή ότι ό,τι να γίνει. Όχι, θα το προσπαθήσω και ό,τι είναι να γίνει. Και νομίζω ότι αυτό ήταν και το κλειδί. Ότι μπήκαμε την ψυχολογία ότι. Δεν είμαι το φαβορί, το ξέρω. Ξέρω τις δυνατότητές μου. Αν το προσπαθήσω, έχω πιθανότητες. Απλά θα το προσπαθήσω. Δηλαδή, γιατί καμιά φορά ήμουν και πλήρως συνειδητοποιημένος με το γεγονός ότι να μην το πάρω. Ναι. Επειδή δηλαδή, είσαι outsider και λες τώρα έχω εδώ αυτό τους δύο που όλοι λένε ότι είναι το φαβορί. Ναι, και αυτό, αλλά και όσο ήμουν και μέσα στο παιχνίδι. Δηλαδή, είχα αποδεχτεί και το γεγονός ότι μπορεί να φύγω από το παιχνίδι. Δηλαδή, μπορεί να γίνει κάτι στη μονομαχία και να φύγω. Όπως και. Εφόσον έχω περάσει από αυτό το στάδιο που μπορεί να αποχωρήσω από το παιχνίδι, όταν φτάνεις πια στον τελικό είσαι ήδη κερδισμένος. Στον τελικό, οπότε, που ένιωσες ότι καλά πάμε εκεί στο 5-2-2. Α, 5-2-2, όχι, ναι, στο 5-3-3. Στο 5-2-2, γιατί μετά παίζανε μεταξύ τους και ήξερα ότι κάποιος θα πάει ένα. Σωστό. Οπότε με το που. Δεν θυμάμαι ποιον έπαιζα, που ήταν 3, γίνεται 2 και αυτός, η Κατερίνα νομίζω, ή ο Φάνης, γίνεται 5-2-2 και μετά παίζουν μεταξύ τους και λέω τελείωσε. Γιατί πάρα 5-2-1. Πολύ ωραία στιγμή πρέπει να είναι αυτή. Ήταν τρομερή, αλλά ακόμα και στο 5-1 που έπαιζα με το Φάνη, μπήκα πάλι με το ίδιο θέλω, πάλι με την ίδια ένταση, γιατί ξέρω ότι είναι τρομερός παίκτης, τον ζω 6 μήνες. Οπότε λέω, εγώ έχω πάρει μέχρι στιγμής 7 σερί, μπορεί εύκολα να πάρει 5. Άμα χαλαρώσω και πω ότι okay, τελείωσε. Οπότε δεν χαλάρωσα, δηλαδή ξαναείδα τον τελικό, για να το συνειδητοποιήσω τι έχει συμβεί. Συγγνώμη. Ξαναδείω το τελικό. Είδες όλους τους αγώνες, ε. Ναι, είδα όλους τους αγώνες. Οπότε είδα ότι ακόμα και στην τελευταία κορίνα πήγαινα πάλι με την ίδια ένταση, γιατί δεν μπορούσα να χαλαρώσω με τίποτα. Και μου πήρε και 24 ώρα, βέβαια. Είσαι ηθοποιός. Μικρός ήθελες να γίνεις ποδοσφαιριστής. Δήλωσες συμμετοχή στο Survivor και βγαίνεις νικητής. Το περίμενες, ναι, όταν δήλωνες συμμετοχή, είπες ας πάω εκεί γιατί είναι μια ωραία περίοδος να το δω σαν εμπειρία, να παίρνω και τα λεφτά μου που δεν είναι. Η αλήθεια είναι ότι με πήραν τηλέφωνο. Σε μια πήραν, ναι, δεν πήγε εσύ. Όχι, δεν με πήραν τηλέφωνο. Α, σε βρήκα, μπράβο τους. Δεν είναι το παρακολουθούσα συστηματικά το Survivor, αλλά ήξερα περί τίνος πρόκειται, το βλέπαν οι δικοί μου, που και που δηλαδή το έβλεπα κι εγώ, αποσπάσματα. Είχα σκεφτεί αρκετές φορές η αλήθεια είναι πώς να είναι εκεί πέρα, πώς θα ήμουνα αν πήγαινα. Οπότε όταν με πήραν τηλέφωνο, λέω γιατί όχι. Ας ήταν και σε μια περίοδο που μόλις τελείωσαμε το θέατρο. Οπότε λέω, γιατί όχι. Η οικονομική πρόταση ήταν πολύ καλή. Οπότε λέω, δηλαδή, να μην κρυβόμαστε. Εννοείται ότι και το οικονομικό παίζει τεράστιο ρόλο. Φυσικά και παίζει. Γιατί είσαι 7 χρονών, ξεκινάς τη ζωή σου. Ναι, οπότε. Όλα παίζουν ρόλο. Οπότε λέω, ας πάω. Πήγα. Και ήξερα ότι αν το προσπαθήσω θα είμαι καλός αγωνιστικά. Λέω, και να μην το βρω από την αρχή, θα το παλέψω, θα το βρω. Είχες ήδη φυσική κατάσταση λόγω του ότι από μικρός έκανες προπονήσεις ποδόσφαιρο. Πολύ σκληρό το ποδόσφαιρο. Και την είχες συντηρήσει. Μια φυσική κατάσταση. Εντάξει, τον τελευταίο καιρό λόγω δουλειάς και σχολής και όλα αυτά κάπως. Σχολής. Δραματικής. Ήμουν σε δραματική, οπότε. Μέχρι πότε? Μέχρι και πριν φύγω. Αλήθεια. Ναι, έκανα το πρώτο εξάμεινο και μετά έκανα μια πάυση. Νόμιζα ότι είχες τελειώσει. Όχι, όχι. Παράλληλα ξεκίνησα συμπαίθρος με σχολή. Δηλαδή ήταν όλα too much στη ζωή μου από τα 21 και μετά. Και έτσι να είναι όλα πάντα. Και καλά και κακά. Να έχει ζωή μεγάλη και. Ναι, τα έχει ζωή αυτά. Με περιεχόμενο. Πάμε να δούμε ένα βίντεο. Με τη ζωή του Ντάνιελ, ο οποίος ήρθε στην Ελλάδα 5 ετών, αλλά περισσότερο θα μας πει στο βίντεο. Για να δούμε. Είναι πολυδιάστατος και όπως αποδείχθηκε πολυμήχανος. Πήγε κόντρα στα προγνωστικά και κέρδισε όλα τα μεγάλα φαβορί του Survivor μέσα από την αγωνιστική διαδικασία, αφού ήταν ο πιο γρήγορος και ο πιο εύστοχος. Κοντά μας έχουμε σήμερα τον μεγάλο νικητή του φετινού Survivor, Ντάνιελ Νούρκα.
Ποιος είναι όμως ο γοητευτικός ηθοποιός που πριν λίγες ημέρες πανηγύριζε μπροστά στο τηλεοπτικό κοινό και τους αγαπημένους του γονείς? Ας θυμηθούμε αρχικά πώς μας συστήθηκε ο ίδιος όταν τον πρωτοσυναντήσαμε στον Άγιο Δομήνικο. Είμαι ο Ντάνιελ Νούρκα, είμαι ηθοποιός, είμαι 27 χρονών. Έπαιζα ποδόσφαιρο για πολλά χρόνια βασικά στην εφηβεία μου. Είμαι ομαδικός παίκτης, είμαι ανταγωνιστικός. Ο Ντάνιελ Νούρκα γεννήθηκε στην Αλβανία και ήρθε στην Ελλάδα στα 5 του, ακολουθώντας μαζί με την οικογένειά του τον πατέρα του που βρισκόταν ήδη κάποια χρόνια εδώ. Μεγάλωσε στο Κιάτο Κορινθίας με όνειρο όχι να γίνει ηθοποιός, αλλά ποδοσφαιριστής. Μόνο όταν έφτασε στο Λύκειο άρχισε να του αρέσει η ιδέα της υποκριτικής και ξεκίνησε να συμμετέχει σε παραστάσεις. Έχει πει ότι δεν ένιωσε να τον ακουμπά η ακραία μορφή του ρατσισμού και δεν χρειάστηκε να κρύψει ποτέ την καταγωγή του, αν και πολλές φορές αισθανόταν ότι είναι διαφορετικός από τους άλλους. Μεγαλύτερο πρόβλημα αντιμετώπισε όταν μετακόμισε στην Αθήνα και υπήρξαν περιπτώσεις όπου δυσκολεύτηκε να βρει σπίτι. Ο Ντάνιελ ολοκληρώνει τις σπουδές του ως τεχνικός δικτύων και τηλεπικοινωνιών, όμως σχεδόν από τύχη αρχίζει να εργάζεται ως μοντέλο. Το 2020 εμφανίζεται στο βίντεο κλιπ του Διονύση Σκηνά «Αλλάζω». Ίσως εκεί να βρίσκει ευκαιρία να ανθίσει ο σπόρος της υποκριτικής που από τα χρόνια του λυκείου βρισκόταν μέσα του. Έτσι, όταν του παρουσιάζεται η ευκαιρία να κάνει οντισιόν για τη σειρά του Μέγκα, Συμπέθερη από τα Τύρανα, κάνει την προσπάθειά του και τα καταφέρνει. Ό,τι φτιάχνετε είναι υπέροχο. Τα χρόνια που ακολουθούν παίζει και σε άλλες τηλεοπτικές και θεατρικές επιτυχίες. Δίπλα στον Ντάνιελ Νούρκα βρίσκεται και τον στηρίζει η σύντροφός του Στεφανία. Ο μεγάλος νικητής του Survivor παραμένει προσγειωμένος και όπως δήλωσε, Survivors είναι οι γονείς του που τους θυμάται μια ζωή να επιστρέφουν στο σπίτι κουρασμένοι από τη δουλειά. Ο ουρανός είναι το όριο για τον ανερχόμενο ηθοποιό και έχουμε να περιμένουμε πολλά στο μέλλον από τον Ντάνιελ Νούρκα. Πόσο συγκινητικές οι αγκαλιές των δικών σου που λες ότι αυτοί είναι survivors, γιατί ας πούμε σκέφτομαι ότι ο μπαμπάς σου έφυγε, εσύ ήσουν ενός όταν έφυγε ο μπαμπάς σου. Ούτε που θυμάμαι. Δηλαδή εγώ μέχρι τα 5 μου που ήρθα με Ελλάδα, έβλεπα τον πατέρα μου, ήταν ο πατέρας μου, απλά ερχόταν δύο φορές το χρόνο, ας πούμε. Ναι, γιατί ήρθε να φτιάξει μια κατάσταση για να κατέβετε. Δηλαδή δεν υπήρχε πατρική φιγούρα ούτως ή άλλως μέσα στο σπίτι, οπότε ήταν απλά ο παππούς μου. Οπότε όποτε έβλεπα τον πατέρα μου, ήταν λες και εμφανιζόταν ο ήρωάς μου, δεν ξέρω. Γιατί τον έβλεπα, σου λέω, δύο φορές το χρόνο, σε γιορτές και τέτοια που μπορεί να ερχόταν για λίγες μέρες. Πόσο δύσκολο είναι αυτό για ένα παιδάκι, πραγματικά. Αρκετά. Αν και φαντάζομαι ότι ήταν η περίοδος τέτοια. Δεν το συνειδητοποιείς τόσο. Ήταν και η περίοδος που πολλοί άνθρωποι από την Αλβανία είχαν κατέβει. Δηλαδή δεν θα ήσουν ο μόνος που από την οικογένειά του είχε φύγει ο πατέρας. Ήταν όλες οι καταστάσεις περίπου έτσι στις οικογένειες. Αλλά ναι, όταν κάποιοι άνθρωποι κάνουν μια τέτοια προσπάθεια ζωής στο να φύγουν να ξενιτευτούν από έναν τόπο, να πάνε σε έναν άλλον για ένα καλύτερο μέλλον, μην γνωρίζοντας ούτε τη γλώσσα, μην έχοντας κάποια επαφή, κάποιον για να τους φιλοξενήσει το οτιδήποτε στο πουθενά. Νομίζω survivor. Φυσικά. Εσύ όταν ήρθες πέντε είσαι ένα παιδάκι. Πέντε είσαι ένα παιδάκι που έχει δημιουργήσει και κάποιους φίλους εκεί, έναν κύκλο. Ναι. Πώς ένιωσες, σαν να ξεριζώθηκες ή... Στα πέντε δεν το ένιωσα τόσο. Δεν το ένιωσες. Ήρθα πεντέμιση για την ακρίβεια, μπήκα πρώτη δημοτικού περίπου απευθείας, έμαθα πολύ γρήγορα. Περίμενε, τη μπήκες πρώτη δημοτικού σε ελληνικό σχολείο ενώ δεν μιλούσες ελληνικά. Τα έμαθα πολύ γρήγορα γενικά. Έχω μια έφεση στις ξένες γλώσσες, οπότε κάπου και το κατάλαβαν οι γονείς μου. Δηλαδή τα έμαθα πάρα πολύ γρήγορα. Ήμουνα σχετικά καλό στα μαθήματα, εντάξει, πρώτη δημοτικού βέβαια. απλά μετά είχα ένα μικρό θέμα υγείας, οπότε με τη μητέρα μου και την αδερφή μου φύγαμε πάλι Αλβανία για κανένα χρόνο. Οπότε πήγα και εκεί σχολείο μετά για κανένα χρόνο. Α, στη διάρκεια της θεραπείας, έκανες θεραπεία για κάτι εκεί. Ναι, έκανα μια εγχείρηση και, οπότε πήγα εκεί σχολείο γιατί ακυρώθηκε η βίζα και όλα αυτά. Οπότε μέχρι να ξαναβγούν, πήγα εκεί σχολείο και ξανά ήρθα. Και άλλα μετά. Χρόνια χωρίς τον πατέρα. Δεν ήταν το χωρίς τον πατέρα, ήταν ότι πάλι καινούριο σχολείο, καινούρια άλλη νοοτροπία. Από τον ένα χρόνο που είχα συνηθίσει εγώ, άλλη γλώσσα πάλι. Να μάθεις τη γλώσσα, να μάθεις να γράψεις, να μάθεις να διαβάζεις, άλλη παιδεία. Μετά να ξαναέρθω, είχα ξεχάσει πια τα ελληνικά, να ξαναμάθω τα ελληνικά, να ξαναπροσαρμοστώ.
Ήταν όλα λίγο. Ναι, κατάλαβα. Στο Κιάτο είχαν πάει οι γονείς σου και μέναν και δουλεύανε. Ναι, ναι, ακόμα εκεί είναι οι γονείς μου. Οπότε με το που ήρθανε, μείναν εκεί. Εσύ έφυγες ναι. όταν. Ψέματα. Εσύ πήγες και στρατό. Πήγα στρατό στα. Πότε, το 20, Μάρτιο του 20 πήγα στρατό. Υπηρέτησα τη μαμά πατρίδα. Πού πήγες? Πήγα κο 6 μήνες και μετά απολύθηκα από το Λουτράκι άλλους 3. Και μετά η σταδιοδρομία σου. Α, όταν ήρθες Αθήνα, αληθεύει ότι αυτό που είπε το βίντεο, ότι δυσκολευόσουν να βρει σπίτι επειδή ήσουν Αλβανός? Όχι, όταν ήρθα δεν δυσκολεύτηκα. Έμενα με ένα κολλητό μου. Στη μετάβαση μετά, γιατί το σπάσαμε, όταν έψαχνα πάλι σπίτι, ναι, εκεί μου πήρε λίγο χρόνο. Αλλά δεν ήταν αυτός ο λόγος μόνο, εννοείται. Απλά θέλω να πω ότι έπεσα και σε κάποιες περιπτώσεις που μου λέγανε ένα όνομα για να κλείσουμε το ραντεβού και έλεγα Ντάνιελ Νούρκα. Δεν είναι και πολύ ελληνικό. Ναι. Από πού είσαι, από την Αλβανία. Α, ξέρεις, είσαι σπίτι νοικοκυρά, δεν θα ήθελε ξένους, οπότε. Μάλιστα. Ναι, ήταν λίγο. Οκ, okay, το κατανοούσα, δεν μπορούσα να το καταλάβω, αλλά. Έλεγα, οκ, okay, η άποψή σου. Ναι. Ναι, δεν μπορούσα να κάνω κάτι, εννοείται. Αλλά εντάξει, όταν κάποιος έχει φτάσει 80 χρονών και έχει αυτές τις αντιλήψεις, είναι πολύ δύσκολο να τις αλλάξει στα 80 του. Και από τη στιγμή που δεν με επηρεάζει τη ζωή μου, ο καθένας. Άσχημο βέβαια να υπάρχουν, αλλά πήγε και πέρα. Απ' την άλλη. Τυχερός είσαι. Θέλω να πω ότι έχεις μια ζωή που δόξα τω Θεώ τα έχει φέρει καλά. Πήγες και για να. Έκανες οντισιόν για το Συμπέθερους από τα Τύρανα και σε πήρανε. Ναι. Γενικά κάπως τα πράγματα στη ζωή μου έχουν λειτουργήσει λίγο με το timing. Δηλαδή, ακόμα και εκεί έμαθα για την οντισιόν κάπως τυχαία. Σαν ο σωστός άνθρωπος, στο σωστό σημείο. Οπότε έμαθα για την οντισιόν. Πήγα. Έκανα Skype audition στην αρχή, γιατί ήταν λίγο κάπου με καραντίνα τότε, η δεύτερη καραντίνα που τελείωνε. Μετά πήγα από κοντά και με πήρανε και φεύγω και ήμουν πάλι. Τώρα όντως με πήρανε. Και στην αρχή, μέχρι να μιλήσω και με τη δικηγόρο, ήμουν σε φάση τώρα. Θα με πάνε να μου τα αγκυρώσουν. Ναι, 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 ναι. Και εν τέλει με παίρνει η δικηγόρο και λέω, μάλλον με πήρανε. Τρομερή χαρά, όπως και με το Survivor, επειδή τελειώναμε. Ήμασταν Θεσσαλονίκη 20 μέρες, τελειώναμε και είχαμε ήδη συζητήσει πώς συνεχίσουμε. Θεσσαλονίκη εννοείς με την παράσταση. Ναι, ναι, άντρες με τα όλα το τους. Ναι, ναι. Και επειδή είχαμε ήδη συζητήσει πώς συνεχίσουμε, εν τέλει ακυρώθηκε αυτό και ήμουν τότε, ρε φίλε, θα κάνω από δουλειά. Έχω να πληρώσει και τους λογαριασμούς, τι θα κάνω, τι θα κάνω. Και έρχεται το Survivor να ήταν να μπω, ας πούμε, μια εβδομάδα μετά, τρεις μέρες αφού τελείωνε. Και λέω, είναι τέλειο το timing. Κάτι μου δείχνει εδώ πέρα το σύμπαν. Εμπιστέψου το. Ναι, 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 ναι. Οπότε πήγαινε και πήγα. Πολύ καλά το λες. Δηλαδή ήταν, έπαιξε τεράστιο ρόλο το timing που έκατσε. Πέρα από το ότι ήθελα να ζήσω την εμπειρία, η οικονομική πρόταση που ξαναείπα, αλλά και το timing ήταν τέτοιο που λέω. Κάπως θα έχει φέρει η ζωή με το timing, οπότε εμπιστεύσου το και αυτή τη φορά και εν τέλει το εμπιστεύτηκα και πήγε αρκετά καλά. Το τρόπο είναι στα χέρια σου. Έχεις κάνει όμως, ενώ είσαι σε αυτή την ηλικία, έχεις κάνει πάρα πολλά πράγματα. Έχεις δουλέψει ως μοντέλο και έχεις δουλέψει στην Ινδία ένα χρόνο. Όχι, τρεις μήνες πήγα. Α, τρεις μήνες. Και πολύ. Νέο Δελχή ήταν η βάση μου και. Πώς είναι εκεί και να δουλεύεις? Έχουμε μια εικόνα της Ινδίας πολύ ναι. συγκεκριμένη. Η Ινδία χωριζόταν σε. Υπήρχαν, δεν υπήρχε μεσαία τάξη. Ναι. Δηλαδή υπήρχε τεράστια ταξική διαφορά από την άποψη ότι ήταν ήσουν πολύ πλούσιος, ήσουν φτωχός. Δεν υπήρχε το ήσουν εκεί, εκεί. Ήσουν ή πλούσιος ή φτωχός, αυτό. Είδα τεράστια χλειδί, δηλαδή σε καλέσματα πολύ χλειδί, είδα όμως και πολύ, πολύ φτώχεια. Πολύ, δηλαδή είδα τον όντως ορισμό της φτώχειας. Όχι το είμαι φτωχός, δεν έχω να αγοράσω το καινούριο αμάξι. Όταν λες ορισμό είμαι φτωχός. Τίποτα. Αξιπόλυτοι στους δρόμους, να μην έχουν που να μείνουν, να μην έχουν τι να φάνε. Φτωχός, δηλαδή. Ναι. Επέτης. Εξαθλίωση. Ναι, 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 αυτό ακριβώς. Εξαθλίωση της. Και εκεί πώς δούλευες ως μοντέλο, σε φωτογραφίες? Είχα πρακτορείο, το οποίο ήταν σε συνοημένο με το πρακτορείο εδώ πέρα, το Mother Agency πρακτικά. Είχα πρακτορείο το οποίο μου έκλεινε κάποια casting, πήγαινα. Με κλείναν, δεν με κλείναν αντιστοίχως και δούλευα. Αυτό. Αλλά ήταν τρομερή εμπειρία. Δηλαδή και ο λόγος που πήγα ήταν γιατί ήθελα να αποκομίσω την εμπειρία ότι λέω να σηκωθώ στη ζωή μου, να πω πάω Ινδία διακοπές, δεν πρόκειται. Ναι, ναι, ναι. Φίλε, δεν πρόκειται ποτέ, λέω. Οπότε άρπαξε την ευκαιρία τώρα και να δουλέψεις, άμα κάτσε. Και να δεις μια χώρα που είναι ιδιαίτερη. Έκανες γύρω-γύρω κανένα ταξίδι από το Δελχή? Έκανα αναγκαστικά λόγω δουλειάς, δεν μπορούσα να φύγω μόνος μου, δεν μάθαινα. Μόνο μια φορά που πήγα Ταζ Μαχάλ, που ήταν όντως. Ναι. Κατάλαβα γιατί είναι ένα από τα θαύματα του κόσμου. Ήταν εμβληματικό. Δηλαδή, από τη στιγμή που έμπαινες και το έβλεπες όλο με το μάρμαρο, ήταν τέλειο. Ήταν τρομερό και η ιστορία του, δηλαδή, ήταν τρομερή, που το αφιερώνει στη γυναίκα που του έδωσε διάδοχο, κουτουλουπού, κουτουλουπού.
Αλλά ήταν τρομερό. Και είναι 99,9% τελειωμένο, γιατί έχει ένα λουλούδι κάτω-κάτω σε ένα στήλο που δεν είναι τελειωμένο ακόμα. Α, ναι. Γιατί δεν το τέλειωσε, επειδή πέθανε η γυναίκα. Δεν ξέρω. Πέθανε μάλλον ο χτίστης, δεν ξέρω. Αλλά. Ποια είναι τα σχέδιά σου για μετά? Τα σχέδιά μου είναι σίγουρα να κάνω διακοπές, να ηρεμήσω. Ναι, με το κορίτσι σου. Ναι, με το κορίτσι μου. Σου έλειψε το κορίτσι σου, φαντάζομαι, τόσους πολύ. Μήνες εκεί. Έξι μήνες, ναι, ήταν ένα διάστημα αρκετά μεγάλο, μπορώ να πω. Δεν και μια έλλειψη επικοινωνίας. Και μετά θέλω σίγουρα να εργαστώ πάνω στο αντικείμενό μου. Αυτό. Να έχεις πολύ καλές προτάσεις. Να ξεκουραστείς, να περάσεις ωραία και να είσαι πάντα τόσο τυχερός και τόσο φωτεινός όσο είσαι τώρα. Σας ευχαριστώ πολύ. Χάρηκα πολύ. Πάρα πολύ. Και εγώ. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πολύ.